Λεχενίδες, λεχενίδισσες, σήμερα είναι μια μεγάλη μέρα. Σήμερα πήρα μια μεγάλη απόφαση. Σκέφτομαι να κατέβω για δήμαρχος Λεχενών. Η απόφασή μου είναι ξεκάθαρη. Ο τόσο αδικημένος και άτυχος Δήμος χρειάζεται έναν πρωθυπουργό για να πάει μπροστά. Θα ξεκινήσουμε με έργα ανάπτυξης. Πρώτον, θα φτιάξουμε μετρό στα Λεχενά. Θα κάνουμε Λεχενά Ζόγκα μόνο σε 2 λεπτά. Δεύτερον, στη μαρίνα του Αγίου Πεντελεήμονα έχουν προσαράξει τα φύκια αντί για βάρκες. Εμείς θα διαμορφώσουμε το χώρο πάνω στα φύκια, έτσι ώστε να πηγαίνουν τα ζευγαράκια για φύκι-φύκι. Και τρίτον, θα φτιάξουμε πανεπιστημιακό νοσοκομείο στο Μπόρσι, γιατί το Μπόρσι βγάζει δήμαρχο.